ιστορικό μνημείο, καμία γραπτή πηγή, υπάρχει το δημοτικό τραγούδι, ο αυθεντικότερος φορέας της ελληνικής λαϊκής κουλτούρας. Φυσικά, η λαϊκή μούσα δεν θα μπορούσε να μην έχει μέσα από την παράδοση αγκαλιάσει τον έρωτα και την αγάπη, μαζί με τα υπόλοιπα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της ελληνικής ψυχής, όπως η λεβεδιά, το φιλότιμο, ο πατριωτισμός και η γενναιότητα στη μάχη και τη ζωή. Μέσα
λοιπόν μέσα από το δημοτικό μας τραγούδι. Και πριν σας πούμε καληνύχτα, θα μου επιτρέψετε να παρουσιάσω τους συντελεστές της απόψινής παράστασης, αφού πρώτα ευχαριστήσω όλους εσάς για την παρουσία σας εδώ απόψε. Να ευχαριστήσω τον Δήμο Παγκαίου και την ΚΕΔΙΠ για την οικονομική στήριξη στην εκδήλωση, τον Περιφερειακό Σύμβουλο, τον κύριο Γάκη, που μας τιμά με την παρουσία του, τον κύριο Παπαδόπουλο, πρόεδρο του Αιμοδοτικού Πολιτιστικού Συλλόγου του Ακροβουνίου, και να ευχαριστήσω επίσης τον Βασίλη Κάτσικα που ήταν στον ήχο μας, τον Βασίλη Μπάμπα που ήταν στην εικονοληψία,